διάβολο και θα παραδείσω είναι την κύριο μέσα της έξα. Έλα Παναγία την κατά πάνω της. Έλα Παναγία την κατά πάνω της. Είναι σε πατέρα. Κάνε λίγο τη διεύθυνση. Κάνε πολύ. Σαν να υπάρχει ο κοινωνικός. Λάθη κάνει μαζί με τις αρχές της αλήθειας. Η όλη το είναι για την παρακολουθία. Από αυτό σε είχα για να πληρώσει παραπάνω. Έλα πάμε. Questa qui nei sogni cerca di conquistarlo Bine, până la vie este exact, este gină cu tine. Dacă καταλαβαίνεις Χριστόνα και τα σκαλά κάνεις. Έχω καλώς πρακτικά direct κι άλλος χαριπότερο. Όλα τα ποτεράκια μας εμένα εδώ. Τι ζωή είναι τούτη Παναγιά κοντά σου, δεν μπορώ άλλο από τι. Κοίτα κατάσταση. Δεν μπορώ άλλο. Μισό λεπτάκι, μισό. Για κάτσε λίγο, πήγε λίγο από εδώ πριν. Σούζι τρως. Σούζι τρως δεν έχεις αφήνει τον άπατο, μα τι κατάσταση να αυτή τη συνολιά. Κοίτα κατάσταση, δεν έχει ωραία, δεν έχει αφήσει ο ίδιος την κύριε μέσα. Πού είναι κοντά θα βάλει το πιάνο μέσα. Τι να πεις πιάζεσαι, μισό λεπτό να σε δεις. Είσαι δύο βουνά μαζί. Η ώρα και τα βιταμιτό. Παπα, μην γελάς, φοβάμαι, μην γελάς. Σαν σκύλος είσαι, κοίτα πολλά. Μην γελάς καμάρι, δεν μπορώ. Παπα. Σκάσε, γέλωνε, λέω, σκάσε. Σκάσε τώρα γιατί δεν σε παίρνει. Λοιπόν, εγώ λέω μαλακίες και πληρώνομαι, εσύ γιατί τις λες καμάρι. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ στον άνθρωπο. Είναι μικρό, δεν ξέρεις, δεν παίρνει να τόλει για μερικά πράγματα. Κοίτα κατάσταση. Σαν το προεπολείο η αγωνία είσαι, ξέρεις, δεν μπορώ άλλο. Τάχιστα δεν έχεις αφήκει πλητζόλα για πλητζόλα, ούλα τα έφαγες. Δεν μπορώ άλλο, μπορεί τι λίστα είναι αυτή εδώ μέσα, είναι σάξα. Μισό λεπτό να πάω και εδώ. Στο συμμαθητή μου είμαστε συμμαθητή. Πόσο είσαι 70. Τι κάνει χαριδάκια έχει αυτός. Παϊδάκια, εσύ είσαι έκτακτος, είσαι αρκετέτα με τα συγχωρήσεις. Μα τι κατάσταση, τι ομορφιά είσαι εσύ Παναγιά κοντά σου. Δεν μπορώ άλλο πλησία μου πίπι μου έκτακτος είσαι από τον έφυγο. Μα δεν μπορώ άλλο, μα τι ζωή είναι του εδώ μέσα και σάξα. Εσένα και να θες να καμηθεί κάποια μαζί σου να κάνει ονομασία. Τι όμορφη θα ορίζεται. Σαν τις μπαμπούσκες, δεν έχω να τον άλλο πια. Είναι κατάσταση. Σκάσε πια ο άντρας σου είναι. Γειτονάς. Εραστή σου είναι. Δεν κάνετε τραπάδα, κάνετε για τα καμιά σας τα παιδιά. Αυτοί άμα κάτσουν έτσι, πάλι γυριές εφτάκτα, μέσα με τελικότε. Σκάσε πια. Εσύ όλη την ημέρα κάνεις πίτα για να πιάσουμε το παραστημονία. Η Άννα σε ταΐζει. Η Άννα όμως θα δίνει όλα σε σένα και αυτή δεν τρώει τίποτα. Κοίτα πως είναι στα κάποια. Εσύ τι είναι αυτό, τι έγινε. Σαν βασχαλινό φυλάκι. Δεν μπορώ να λογίσεις σαν κακιά με. Μα τι ζωή είναι. Αυτό είναι, δεν μπορώ να λογίσεις όταν βλέπω από που είναι. Δεν έχω τι ομορφιά εσείς. Τι έκτακτη, σαν πηγολαμπίδα μες στη νύχτα. Γιατί τύχηκες στα πλενέα δημοκρατία εσείς. Μα τι ομορφιά εσείς και εσύ από πίσω έκτακτος εσείς. Λοιπόν, τι έπαθες. Δεν συμφίξεις ακόμα τρέχεις, πάει στο ρόλο. Κοίτα που θα φτάσεις σε φραγκοσιτιάκος και δεν φραγκοσιτιάκος. Αυτό είναι. Άμα ακούς το μουσικό, ξέρεις δεν μπορώ, είναι ξαδέρφια μου. Τι ζωή είναι την λυσάξα, δεν είναι πάντονα κατάσταση με το να έχεις πει και το δεν μπορώ να λοιπόν. Σκάστε για όλο. Ένα λεπτάκι, μισό λεπτό να δω και αυτό, ένα λεπτό. Κάτσε να δω λοιπόν μέσα, μισό λεπτό. Πάτα μόλι μέσα να δω εδώ. Πάτα κάτω, πάλι μία μέσα. Σπίτι δεν πες με το πουλάκι σου το καλύτερο εγώ. Παίξε πάνω μου καλή, μα τι ζωή είναι τούτη Παναγιά κοντά σου, ξανακάνεις την πάλι έτσι μία. Ούτε το 12 γαμιέσαι το βλέπω. Το βλέπεις όλα μέσα. Τίποτα, δεν βλέπεις τίποτα. Μισό λεπτό να πάω εδώ. Βάλε και σε μία μωρή μέσα. Εσύ, κόμενος ο Κύριος. Ό,τι είδες. Δεν βγάζεις τίποτα, τώρα τι να σου πω. Για κάτσε να πάω εδώ μισό λεπτά, επίσης για να σε δω εσένα. Και πάτα και σε μία.
Κοίτα. Τώρα κάποιος είναι έγκυος, εσύ είσαι έγκυος, αυτή είναι έγκυος, τώρα κάποιος θα γυρίσει, τώρα δεν ξέρω. Εσύ πάντως όπως να είναι, το κοντολάθλο που σου βάζει σίγουρα θα γυρίσει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ένα υγρό που το έχει μαζέψει, δεν μπορεί, μα τι κατά. Αφήνε ζευγάρι με για μην γελάτε. Παιδί, μισό λεπτό. Μα τι κατάσταση είναι αυτή, δεν μπορώ να λογίσει κακιά. Λοιπόν, θέλω να φωνάξω την κοντινή πιπηλή. Έχει καλεσμένο τον Ιωάννη Μελισσανίδη, τώρα θα γίνει του μουνι, αυτός παίζει Σέξπιρ στο Λονδίνο, τι ώρα δεν ξέρω. Αυτό με επιδότηση, το πήρατε εδώ. Επιδότηση, ειδικίου. Είναι μωρή, όχι για τεστ, έλα εδώ. Λοιπόν, πάμε λίγο κοντινή πιπηλή. Μισό λεπτάκι, μισό. Πού είναι μωρή, είχα ένα στεφάνι. Πάμε κοντινή πιπηλή.